παιδιά, στο σημερινό βίντεο παίζουμε Rivals και θα παίξουμε πολλά NBN στα Rivals. Ο στόχος μου είναι να φτάσουμε 113 level, γιατί θέλω να ανεβώ level, πολύ level. Πάμε. Κάποιος να έρθει, κάποιος. Τι, λάτι. Πάμε. Κάποιος να έρθει. Ωραία. Πάμε με αυτόν. 73 level. Μπορεί να είναι δύσκολο. Να ξέρετε, όποιος θέλει να με κάνει φίλο, με λένε Sapav4. Ναι, το ξέρω, πολύ χάλια όνομα. Μη με κράζετε. Στείλτε μου να σας κάνω friend και όποιος θέλει να του κάνω κανένα γκιφτάκι να μου πει στα σχόλια. Κρατάω στη μέση κανένα Robux. Δεν έχω μάθει να κάνω το κόλπο με τις μπόμπες. Ποιος θέλει να βγαίνει στα Rivals να μου γράψει μήνυμα. Goodbye. Πάμε. Και στο τέλος του βίντεο σας έχω κάτι. Θέλω να σας πω κάτι. Πού πάρε, πού πήγε η μπόμπα. Γιατί αυτός είναι τόσο πολύ νουμπάς. Δεν παίζει καθόλου καλά αυτός. You are dead, bro. Bro μου, you are dead. You are dead, είπαμε. Πάμε. Τώρα θα κάνω το κόλπο. Ναι. Το έκανα το κόλπο, παιδιά. Το έκανα λογικά το κόλπο. Το έκανα. Πάμε. Έλα. Εντάξει, τώρα έχεις πεθάνει. Έχεις πεθάνει. Από εκεί που δεν το περιμένεις έχεις πεθάνει, μπρο. Ναι. Τον σκότωσα και για άλλη μια φορά, παιδιά. Εύκολο ήτανε. Για άλλη μια φορά τον σκότωσα. Δεν ήταν δύσκολο. Καθόλου δύσκολο. Μιλάμε, ήτανε πολύ εύκολο. Πώς να το εξηγήσω, ρε παιδιά. Πολύ εύκολο θέλω να πω, όχι δύσκολο, εύκολο. Εύκολο. Μιλάμε πανεύκολο. Πάμε, έλα. Ωραία. Πάμε. Χάλια. Και πέθανα. Πόσο καλός είμαι από το 1 μέχρι το 3. Σου μου στα σχόλια. Τι έχω πάθει τώρα με τα σχόλια. Όλη την ώρα σχόλια. Take it out. Παλιοκεφτέδες. Έχετε μοιάσει όλοι στον πανό, έχετε μοιάσει, να ξέρετε, παλιοκεφτέδες. Δεν ξέρω για ποιο λόγο νευρίασα, αλλά νευρίασα. Στο γλυκό. Τι πέθανα έτσι, ρε. Ναι, άμα θέλω 5 σουβλάκια. Θέλω να γίνω σαν τον πανό, η χοντρούλης. Πάμε λίγο. Γράψτε όλοι στα σχόλια κεφτέδες. Πίνασα. Θέλω να φάω κεφτεδάκια. Το σουβλάκι με κεφτεδάκια, ρε, άμα. Έτσι για να φάω. Κεφτεδάκια.
Oh, you're dead. Έχει πεθάνει. Έχεις πεθάνει. Έχεις δικαδιστεί. Σε ποινό θάνατο. Είμαι πολύ καλός τραγουδιστής, να ξέρετε. 43 level. Πολύ εύκολο. Πανεύκολο. Το ξέρω ότι είμαι πολύ καλός. Μην γράψετε τίποτα στα σχόλια. Στα σχόλια θέλω να γράψετε όλοι κεφτέδες. Γιατί μου αρέσουν πολύ οι κεφτέδες. Χαλό. Αχ. Κεφτεδάκια με σάλτσα. Αχ. Κεφτεδάκια με σάλτσα. Μου αρέσουν τα κεφτεδάκια με τη σάλτσα. Όπα ρε, σνάιπερ έχει. Πήρα medkit. Ρε, έχει σνάιπερ. Το βρήκε το σνάιπερ σαν τα 3 level ρε. Κατάλληλη. Όλοι στα κατάλληλη. Στο λύκο τώρα. Έχετε πρίξει τα παπάρια. Όπα. Αντυχία σου από εκεί. Αλλά τώρα νευρίασα. Μην γράψετε στα σχόλια γιατί βρίζω. Μπορώ και βρίζω. Οκ. Έλα τώρα. Εσύ το λυκόλι σας. Φύγε από δόση. Μου θες και σνάιπερ. Πήγαινε πιες γάλα από τη μαμά σου. Μου θες και σνάιπερ. Oi. Στο λύκο παλιοκεφτέδες. Στο λύκο. Έκλεισε το βίντεο ρε. Take it out. Να θυμάστε όλοι. Ότι είμαι κούραδο κεφτέ...